συμμαχία κρατών. Αυτό και μόνο αλλάζει πολλά πράγματα στον πλανήτη. Και επιχειρώ να στο καταδείξω ότι κάποια στιγμή αυτή η κυβέρνηση δεν μπορεί να επιλέγει συνεχώς τους Αμερικανούς και να κάνει εγκληματικά λάθη, να πληρώνει ο Έλληνας κρύβα με νερό, πετρέλαιο, ρεύμα, φυσικό αέριο, γάλα, κρέας, να μην έχουν κάνει τίποτα μέχρι τώρα. Και να οδηγούμαστε μαθηματικά, όχι πλέον στον κρεμό. Αν πέσει κάποιος στον κρεμό, έχει μια πιθανότητα στις πολλές να σωθεί ή στις λίγες. Οδηγούμαστε στον αφανισμό. Σας το λέω για να το ξέρετε. Ο νέος γεωπολιτικός, γεωοικονομικός, γεωστρατηγικός χάρτης που δημιουργείται δείχνει πώς θα είναι ο 21ος αιώνας. Και δυστυχώς για εμάς τους δυτικούς, όσοι θεωρούμε δυτικοί, εγώ θεωρούμε Έλληνας, αλλά έχετε εδώ να είστε δυτικοί. Καλά κάνετε. Είναι ασιατικός. Είναι η Ασία, την οποία τάισε η Γερμανία και οι Ηνωμένες Πολιτείες επί δεκαετίες, τάισε οικονομικά, της έδωσε γραμμές παραγωγής, με φθηνό εργατικό κόστος, με συνέπεια αυτό το νήπιο, που το ήλεγχανε σε έναν βαθμό, να γίνει ένας τεράστιος γίγαντας, που πλέον θέλει να αποκτήσει αυτοκρατορική παρουσία. Αυτό σημαίνει ότι νομοτελειακά αυτή η συμπεριφορά της Κίνας θα οδηγεί σε πόλεμο. Η Κίνα λοιπόν αναδύεται, αλλά μαζί της αναδύεται και η Νότιος Κορέα. Εδώ έχουμε ένα περίεργο πλέγμα. Η Ιαπωνία, Νότιος Κορέα, να σας υπενθυμίσω για να καταλάβετε από αυτά που να μαθαίνεις και σε Θανάση μου, η Νότια Κορέα που γίνεται μικρή περιφερειακή δύναμη και την οποία την έφτιαξαν αμερικανικά κεφάλαια, αυτή είναι η αλήθεια, για να είναι στο υπογάθριο της Κίνας, είναι μια χώρα η οποία επί αιώνες είχε πόλεμο με την Κίνα, όπως και η Ιαπωνία. Δηλαδή, καταλάβετε, η Κορέα, τώρα που μιλάμε, είναι σύμμαχος των Ιαπώνων. Είναι. Λόγω δύσης. Σφαίρα επιρροής των Αμερικανών. Οι Κορεάτες με τους Ιάπωνες επί αιώνες πολεμούσαν μεταξύ τους. Τώρα είναι φίλοι. Λυκοφιλία, δεν ξέρω. Η Ιαπωνία, Κορέα, πολεμούσαν και με την Κίνα. Η Κίνα είναι τώρα η υπερδύναμη. Οι Αμερικανοί τους έχουν εκεί ως προγεφυρώματα, οι Ιάπωνες και Νοτιοκορεάτες, για το αύριο. Να σας πω λοιπόν ότι η Κορέα το 1980, ξέρετε τι ΑΕΠ είχε, όσο η Ελλάδα. Όσο η Ελλάδα, όσο εμείς το 80. Δείτε που είναι η Κορέα και που είναι η Ελλάδα. Αυτοί που ψηφίζετε, Πασόκ, Κινάλ, πώς λέγονται αυτοί, όμως της Σουσουγιάς αλλάζουν και ονόματα, δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Το αφημί αλλάζει, αλλά δεν έχουν πληρώνει. Έχουν νέους ηγέτες. Τους ψηφίζετε. Πασόκ, Κινάλ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, οδήγησαν εδώ τη χώρα. Η Κίνα λοιπόν αναδύεται, ενώ η Ινδία, η άλλη χώρα, αρχίζει να ανεβαίνει. Χωρίς να ξεχνάμε Πακιστάν και Μπαγκλαντές. Μπορεί να ακούγονται περίεργα όλα αυτά που σας λέω. Αλλά βλέπετε ότι αυτές οι χώρες με χαμηλό εργατικό κόστος, δυστυχώς για τους λαούς τους, αρχίζουν και αναδύονται. Το Πακιστάν, ας πούμε, μην ξεχνάτε, είναι περίπου 100 εκατομμύρια, δεν κάνω λάθος. 100 εκατομμύρια, το Πακιστάν, ξέρω. Πόσο είναι. Περίπου 100 εκατομμύρια. Είναι και πυρηνική δύναμη. Το ίδιο και η Κίνα. Το ίδιο και η Ινδία. Εδώ παίζονται περίεργα παιχνίδια. Παίζουν μια ισορροπία τρόμου. Και εδώ θα το πω έτσι ως τίτλους τέλους, φαίνεται πως η Βασίλισσα Δύση πεθαίνει. Ζήτωτα που κάποιοι η νέα Βασίλισσα η Ανατολή. Και το λέω κομψά, έτσι, κομψά, γιατί το λέω έτσι. Γιατί πρέπει επιτέλους αυτή η χώρα που λέγεται Ελλάδα να αναδιατάξει λίγο την ύπαρξή της και τον ρόλο της και να αναδιατάξει την αντίληψή της περί εθνικού συμφέροντος. Φτάνει πια ο πιστός, χρήσιμος ηλίθιος των Αμερικανών να είναι η Ελλάδα. Δεν πάει άλλο. Θα είμαστε με τους χαμένους. Όχι με τη σωστή πλευρά της ιστορίας. Με τη λάθος είμαστε και τώρα. Και συνεχίζουμε να είμαστε με τη λάθος. Εγώ σας ανέλησα αυτό που συμβαίνει. Είναι σοβαρά αυτά που συμβαίνουν και πρέπει σοβαρά να πάρετε θέση εσείς στις επόμενες εκλογές για να ξέρετε ποιο θα είναι το μέλλον της χώρας. Διότι δυστυχώς με το πόνασμα της Νέας Δημοκρατίας η Ελλάδα θα γίνει Ελλαδιστάν και οι Έλληνες θα γίνουν Ελληνέζοι.
Το θέλετε, δικαίωμά σας. Δεν το θέλετε, υπάρχει λύση. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα βίντεο. Γιατί αυτά που λέω τώρα, τα έλεγα το 15, 16, 17 για τους BRICS, την άνοδο κτλ. Τα έλεγα από τότε ότι πρέπει να διατάξουμε λίγο. Ένα βίντεο που με επιβεβαιώνει είναι από τις 6 Ιουλίου του 2017, παρακαλώ. Γιατί δεν έχω αλλάξει τίποτα όπως έχω πει.